Γεια σας παιδιά. Ένας από τους μεγαλύτερους μπελάδες μου είναι πάντα τα σαλιγκάρια και οι γυμνοσάλιαγκες όσον αφορά τον κήπο. Και πιστεύω για όλους τους ερασιτέχνες εμάς κυπουρούς υπάρχουν πολλοί τρόποι να τα αποφύγουμε. Ο ένας είναι να ρίχνουμε στάχτη γύρω-γύρω από τον κήπο μας, έτσι ώστε να μην μπορούν να εισέλθουν, ή χοντρό αλάτι το οποίο τα αποτρέπει, δεν μπορούν να περάσουν, όπως και η μπύρα, βάζοντας μπουκαλάκια ή ταπεράκια στο ύψος στην επιφάνεια του εδάφους, βάζοντας μπύρα, τα προσελκύει και μπαίνουν μέσα. Όμως πρέπει να είσαι πολύ τυπικός, να ανανεώνεις τη στάχτη συχνά, την μπύρα, το αλάτι, γιατί εάν τα μελίσεις και μπουνε, τότε θα πρέπει αναγκαστικά να ραντίσεις και θα έχει γίνει ήδη ζημιά. Φέτος τοποθέτησα στις 4 πλευρές του κήπου μου, πάνω από το γεωύφασμα, καδρονάκια 5 πόντων, 5x5, τα οποία τα έβαλα για να κρατάνε βασικά το γεωύφασμα σταθερό, έτσι ώστε να μην μας το σηκώνει ο αέρας και να κάθεται στην ίδια μεριά που το έχουμε τοποθετήσει εμείς, και για τα λάστιχα του ποτίσματος, αλλά και για τα φυτά, για τις τρύπες που έχουμε δημιουργήσει. Στο πίσω μέρος του μυαλού μου όμως είχα να δημιουργήσω έναν ηλεκτρικό φράχτη, έτσι ώστε να αποτρέπω τα σαλιγκάρια να μπαίνουν μέσα στον κήπο μου εξ αρχής, και έτσι να έχω το κεφάλι μου ήσυχο και να μην ανησυχώ πλέον για το αν είναι αρκετή η στάχτη γύρω από τον κήπο ή για το πότε θα ανανεώσω την πύρα κτλ. Θα είμαι σίγουρος με αυτόν τον τρόπο ότι δεν θα μπορούν να μπουν. Το πρώτο που θα κάνω είναι να ενώσω τα 3 καδρονάκια που έχω κατά μήκος. Έχω πάρει κάποιες λάμες 10 πόντων για να τα κάνω ένα σώμα, και για τις γωνίες έχω πάρει μεταλλικές γωνίες να τα δέσω, έτσι ώστε να είναι σταθερό και να είναι ένα σώμα όλο μαζί. Έτοιμες και οι γωνίες. Έχει έρθει ακριβώς στο ίσο. Το έπιασα παντού παιδιά, για να δημιουργήσω, να το κάνω ένα σώμα, και εδώ να έρθει στο ίδιο επίπεδο το ένα ξύλο με το άλλο στις ενώσεις του, όπως και στις γωνίες. Και τώρα έχω πάρει ένα ανοξίδωτο σύρμα λεπτό, 0,5 χιλιοστά, και έχω σκεφτεί να τοποθετήσω βιδάκια κατά μήκος του καδρονιού και να πιάνω στριφογυρνώντας το σύρμα αυτό, όπως θα σας δείξω, έτσι ώστε να εμφάπτεται πάνω στο ξύλο. Και εδώ τώρα στις γωνίες θα ξεκινήσω, θα βάλω το πρώτο, και θα αφήσω το κεφάλι της λίγο έξω, και θα συνεχίσω να τοποθετώ και στη μέση για υποστήριξη. Θα του κάνω τώρα την αρχή σε αυτή τη γωνία, έτσι ώστε να το ανεβάσω επάνω και να το περάσω μέσα στην αποθήκη μου, όπως περνάω και το σύρμα του ηλεκτρικού φράχτη που έχουμε εδώ, για να προστατεύουμε τα κοτόπουλα. Οπότε θα αφήσω εδώ ένα περίσσευμα από το ανοξίδωτο σύρμα για να κάνω τη σύνδεση. Θα ξεκινήσω λοιπόν εδώ. Αφήνοντας αυτό εδώ περίσσευμα και περιστρέφοντας γύρω από το κεφάλι της κάθε βίδας που έχω βάλει, θα συνεχίζω. Πηγαίνω όσο πιο τεντωτό γίνεται
Και κατά αυτόν τον τρόπο, παιδιά, ολοκλήρωσα γύρω-γύρω πάνω στο σανίδι, τοποθέτησα παντού το σύρμα και έχω καταλήξει τώρα στην πρώτη γωνία που ξεκίνησα. Με τον τρόπο που το έχω τεντώσει από βίδα σε βίδα, κάθεται αρκετά κοντά στο καδρονάκι. Δεν υπάρχει περιθώριο να περάσει το σαλιγκάρι από εδώ, δηλαδή κατευθείαν θα το χτυπήσει το ρεύμα. Αλλά σε μερικά σημεία, για να είμαι πιο σίγουρος και ασφαλής, θα πατήσω και ένα βιδάκι ακόμα σε αυτά τα σημεία που αφήνει ένα κενό γύρω στα 2 με 3 χιλιοστά, έτσι ώστε να είμαι σίγουρος και να το σταθεροποιήσω με ακόμα ένα βιδάκι ανάμεσα από τις δύο βίδες. Και εδώ στο τελείωμά του, παιδιά, θα αφήσω ένα λίγο μεγαλύτερο περιθώριο στη βίδα όπου θα στρίψω και το τελείωμα από αυτό το σύρμα. Και εδώ θα το κόψω και θα τα ενώσω μεταξύ τους, σφογγυρίζοντάς τα έτσι απλά. Και τώρα εδώ, παιδιά, θα συνδέσω με ένα μονόκλωνο καλώδιο. Θα δέσω την αρχή του εδώ στην περίφραξη και έτσι θα το αναρριχήσω και θα μπω μέσα στην αποθήκη. Και τώρα, παιδιά, είμαι έτοιμος να ξεκινήσω να τοποθετώ το δεύτερο σύρμα σε πολύ μικρή απόσταση, όσο μπορώ πιο κοντινή από το πρώτο, παράλληλα με το πρώτο, στο οποίο θα συνδέσω τη γη. Και θα ξεκινήσω από αυτή τη γωνία, παιδιά, με τον ίδιο τρόπο, περιστρέφοντας γύρω από το διπλανό βιδάκι και στο ίδιο σημείο θα έρθω να καταλήξω. Θα πλέξω τώρα τις δύο άκρες μεταξύ τους και θα τις δέσω στο σύρμα για να γιώσω αυτή τη γραμμή. Αυτό είναι λοιπόν το αποτέλεσμα, παιδιά. Το κενό που δημιουργήθηκε μεταξύ από τα δύο σύρματα είναι περίπου 7 με 8 χιλιοστά. Έτσι, ακόμα και το πιο μικρό σαλιγκαράκι πολύ δύσκολα θα περάσει από αυτό το κενό. Το ίδιο ισχύει και για τους γυμνοσάλιακες. Η αρχική μου σκέψη ήταν να δώσω ρεύμα από το σύρμα που έχω συνδέσει στον Energizer ήδη, που για να αποτρέπει τις αλεπούδες και τα κουνάβια να μπαίνουν μέσα στο χώρο, αλλά φοβόμουν ότι χαμηλά σε αυτό το σύρμα και με το πολύ νερό πιθανόν να γιώνει όλο το ρεύμα και έτσι να μην επαρκεί το ρεύμα ούτε για να αποτρέψει τους εχθρούς από τα κοτόπουλα. Οπότε, αναζητώντας στο διαδίκτυο, βρήκα αυτό το μηχάνημα, το οποίο το πήρα μεταχειρισμένο. Η ιδιαιτερότητά του ποια είναι? Είναι για σαλιγκάρια. Δεν συνδέω καθόλου τη γείωση. Την αφήνω στον αέρα και δίνω ρεύμα στο σύρμα, στο καδρονάκι, μόνο από την τάση του. Μην με ρωτήσετε πώς γίνεται, δεν μπορώ ούτε εγώ να το καταλάβω, αλλά δουλεύει. Έχει και καλώδια για να μπορέσει να συνδεθεί σε μπαταρία. Βέβαια, εμείς εφόσον έχουμε ρεύμα εδώ, θα του δώσουμε ρεύμα με ένα μετασχηματιστή. Παιδιά, αναζητώντας το διαδίκτυο, είχε πάρα πολλές επιλογές. Βέβαια, πήρα αυτό που οποίο μετά από δοκιμή είδα ότι δουλεύει και ήταν πιο οικονομικό από το να πάρεις κάτι καινούριο. Και εδώ, παιδιά, μόλις βρήκα ένα, το οποίο είναι κατάλληλο και για το τεστ, καθώς είναι πολύ μικρό. Για να δούμε τώρα το αποτέλεσμα. Αυτό είναι και πολύ μικρό, οπότε θα δούμε. Το χτύπησε. Φυσικά δεν τα σκοτώνει. Θα ξαναδοκιμάσει, αλλά δεν θα μπορέσει να περάσει.
δεν θα μπορέσει και θα πάρει το δρόμο της επιστροφής. Κοιτάξτε τώρα, αυτό είναι το όριό τους. Και εδώ, παιδιά, έβρεξε ένα κομμάτι για να δω πώς θα ανταπεξέλθει το μηχάνημα σε αυτή την επιφάνεια που είναι βρεγμένη. Αλλά πιάνοντάς το νιώθω και εγώ στο χέρι μου το χτύπημα. Απλά ήθελα να το δω στην πράξη, καθώς τα σαλιγκαράκια και οι γυμνοσάλιαγγες βγαίνουν την ώρα που έχει αυξημένη υγρασία, το βράδυ και μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες, και στην περίπτωση βροχής ήθελα να δω πώς θα ανταπεξέλθει. Αλλά ακόμα και αν το ζουρίσω να περάσει, δεν νομίζω. Δεν τα καταφέρνει. Οπότε νομίζω, παιδιά, είμαστε καλυμμένοι. Αρκετά ταλαιπωρήσαμε και αυτό το μικρούλι εδώ. Θα το προσφέρουμε για μεζέ εδώ στις κυρίες. Έτσι, παιδιά, ο κήπος μας θα μείνει ήσυχος από αυτά τα πλασματάκια και τα λαχανικά μας θα τα φάμε εμείς και όχι οι κύριοι αυτοί. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.